Μάθημα 1. Γευστική εμπειρία. Γεια! Έχετε φάει σε αυτό το εστιατόριο του ξενοδοχείου στο παρελθόν? Όχι, είναι η πρώτη μου φορά εδώ. Έχουν καλές κριτικές. Ναι, έχω ακούσει υπέροχα πράγματα για το μενού και την εξυπηρέτησή τους. Αυτό είναι ενθαρρυντικό. Είμαι ενθουσιασμένος να δοκιμάσω κάτι νέο. Νομίζω ότι θα λατρέψετε τη σπεσιαλιτέ τους. Οι γεύσεις υποτίθεται ότι είναι καταπληκτικές. Ακούγεται τέλειο. Είμαι πάντα έτοιμος για μια γαστρονομική περιπέτεια. Ας δούμε το μενού και ας δούμε τι μας τραβάει το μάτι. Ναι, ανυπομονώ να δω τι νόστιμες επιλογές προσφέρουν. Είμαι ενθουσιασμένος που θα απολαύσουμε ένα υπέροχο γεύμα μαζί. Μάθημα 2. Κάνοντας βήματα. Κάντε το ένα βήμα τη φορά. Θα φτάσεις εκεί. Φοβάμαι ότι δεν θα μπορέσω να συμβαδίσω με τα πάντα. Είναι απολύτως φυσικό να αισθάνεστε συγκλονισμένοι, αλλά η διάσπαση του βοηθά. Αυτό είναι λογικό. Η εστίαση σε μία εργασία τη φορά μπορεί να μειώσει την πίεση. Ακριβώς. Η πρόοδος γίνεται σιγά σιγά, και αυτό είναι απολύτως εντάξει. Ναι, πρέπει απλώς να υπενθυμίσω στον εαυτό μου να έχω υπομονή με τη διαδικασία. Τα πας υπέροχα. Να θυμάστε ότι είναι ένα ταξίδι, όχι ένας αγώνας. Σας ευχαριστώ. Εκτιμώ την ενθάρρυνση σας. Πραγματικά βοηθάει. Ας συνεχίσουμε να στηρίζουμε ο ένας τον άλλον σε αυτό το ταξίδι. Μάθημα 3. Ιδέες ανακύκλωσης. Υπάρχουν τόσα πολλά πράγματα για ανακύκλωση και επαναχρησιμοποίηση. Αυτό είναι υπέροχο. Ανυπομονώ να δω ποιες δημιουργικές ιδέες μπορούμε να βρούμε μαζί. Ναι, είναι εκπληκτικό πως παλιά αντικείμενα μπορούν να αποκτήσουν νέα ζωή με λίγη φαντασία. Λατρεύω την ιδέα να μεταμορφώνεις κάτι ανεπιθύμητο σε κάτι όμορφο. Απολύτως. Δεν είναι μόνο φιλικό προς το περιβάλλον, αλλά και διασκεδαστικό έργο. Ναι, είναι ένας βιώσιμος τρόπος για να απολαύσετε τη μόδα, μειώνοντας παράλληλα τα απόβλητα. Ας σκεφτούμε μερικά έργα που μπορούμε να αντιμετωπίσουμε αυτό το Σαββατοκύριακο. Ακούγεται σαν διασκεδαστική ιδέα. Θα μπορούσε να οδηγήσει σε μερικές συναρπαστικές ιστορίες. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω ότι μπορούμε να δημιουργήσουμε μαζί. Μάθημα 4. Κράτηση εκ των προτέρων. Συνιστάτε να κάνετε κράτηση τουλάχιστον 24 ώρες νωρίτερα για να εξασφαλίσετε τη θέση σας. Αυτή είναι μια καλή συμβουλή. Πάντα εκτιμώ το να γνωρίζω πότε να προγραμματίσω μπροστά. Ναι, βοηθά στην αποφυγή του άγχους της τελευταίας στιγμής και διασφαλίζει ότι δεν θα χάσουμε. Συμφωνώ. Ο προγραμματισμός εκ των προτέρων μπορεί πραγματικά να βελτιώσει την ταξιδιωτική μας εμπειρία. Επιπλέον, μας δίνει συχνά καλύτερες επιλογές και τιμές. Ακριβώς. Μου αρέσει να ξέρω ότι όλα τακτοποιούνται πριν φύγουμε. Ας φτιάξουμε μια λίστα ελέγχου για να διασφαλίσουμε ότι δεν θα ξεχάσουμε καμία κράτηση. Φοβερή ιδέα. Θα μας βοηθήσει να παραμείνουμε οργανωμένοι και προετοιμασμένοι. Ανυπομονώ για το επερχόμενο ταξίδι μας. Μάθημα 5. Καναδικά αθλητικά πρωταθλήματα. Γνωρίζατε ότι τα πρωταθλήματα ποδοσφαίρου και λακρός στον Καναδά κερδίζουν δημοτικότητα? Ναι, είναι συναρπαστικό. Τα επαγγελματικά αθλήματα και τα πρωταθλήματα σε όλη τη χώρα αναπτύσσονται. Απολύτως. Εκτιμάται ότι το ενδιαφέρον για αυτά τα αθλήματα είναι στο υψηλό όλων των εποχών. Λατρεύω τον τρόπο με τον οποίο ο αθλητισμός μπορεί να ενώσει τις κοινότητες και να δημιουργήσει μια αίσθηση υπερηφάνειας. Ναι,
και με την άνοδο των προγραμμάτων για την νεολαία, περισσότερα παιδιά συμμετέχουν. Είναι υπέροχο να το βλέπεις. Ενθαρρύνει την ομαδική εργασία και την πειθαρχία από νεαρή ηλικία. Ελπίζω αυτή η τάση να συνεχιστεί, καθώς ωφελεί όχι μόνο τους παίκτες αλλά και τους φιλάθλους. Οριστικά. Ας παρακολουθούμε πώς εξελίσσονται αυτά τα πρωταθλήματα τα επόμενα χρόνια. Είμαι ενθουσιασμένος να δω που θα πάει μετά τα καναδικά αθλήματα. Μάθημα 6. Ταξιδιωτικές φιλοδοξίες. Γεια! Έχετε σκεφτεί ποτέ να ταξιδέψετε σε μια νέα χώρα? Ναι, το σκέφτομαι εδώ και λίγο καιρό. Υπάρχουν τόσα πολλά να εξερευνήσετε. Απολύτως. Κάθε χώρα προσφέρει μοναδικούς πολιτισμούς και εμπειρίες. Συμφωνώ. Είναι συναρπαστικό να σκέφτεσαι να μπεις σε ένα εντελώς διαφορετικό περιβάλλον. Έχετε κάποιο συγκεκριμένο προορισμό στο μυαλό σας για τα ταξίδια σας? Γέρνω προς ένα μέρος με πλούσια ιστορία και όμορφα τοπία. Αυτό ακούγεται τέλειο. Η εξερεύνηση ιστορικών τοποθεσιών μπορεί να είναι τόσο εμπλουτιστική. Ναι, και θα ήθελα να δοκιμάσω τοπικές κουζίνες όσο είμαι εκεί. Το φαγητό είναι τόσο τεράστιο μέρος της εμπειρίας μιας νέας κουλτούρας. Μάθημα 7. Πιάνοντας μια μπάλα. Εάν θέλετε να πιάσετε ένα, πρέπει πραγματικά να χρησιμοποιήσετε το χέρι σας σωστά. Αυτό ακούγεται εύκολο, αλλά πώς μπορώ να ξέρω αν είναι η σωστή τεχνική? Η εξάσκηση κάνει τέλειο. Το να παρακολουθείτε πώς το κάνουν οι άλλοι μπορεί επίσης να βοηθήσει. Βλέπω. Υποθέτω ότι το να το δεις σε δράση είναι ένας καλός τρόπος για να μάθεις. Ακριβώς. Επιπλέον, είναι να είσαι σίγουρος και συγκεντρωμένος όταν προσπαθείς. Θα το δώσω σίγουρα. Ακούγεται σαν μια διασκεδαστική πρόκληση. Ναι, και μόλις το καταφέρετε, θα νιώσετε τόσο ολοκληρωμένοι. Ανυπομονώ να εξασκηθώ και να βελτιώσω τις δεξιότητές μου. Ας το κάνουμε μαζί μια διασκεδαστική δραστηριότητα. Μάθημα 8. Αντιμετώπιση της αδικίας. Με τον καιρό, οι άνθρωποι συνειδητοποίησαν ότι οι νόμοι ήταν άδικοι σχετικά με ορισμένα ζητήματα. Ναι, είναι ενδιαφέρον πως η κοινή γνώμη μπορεί να αλλάξει και να οδηγήσει στην αλλαγή. Απολύτως. Οι λαοί του Καναδά και των Ηνωμένων Πολιτειών άρχισαν να πιέζουν για μεταρρυθμίσεις. Είναι ενθαρρυντικό να βλέπεις κοινότητες να ενώνονται για να υποστηρίξουν τη δικαιοσύνη. Ναι, οι συλλογικές φωνές μπορούν να οδηγήσουν σε σημαντικές αλλαγές στην νομοθεσία. Πιστεύω ότι είναι απαραίτητο για τους πολίτες να συμμετέχουν σε τέτοια κινήματα. Οριστικά. Η κατανόηση των δικαιωμάτων μας είναι ζωτικής σημασίας για τη λήψη τεκμηριωμένων αποφάσεων. Ας συνεχίσουμε να συζητάμε αυτά τα σημαντικά θέματα και να ευαισθητοποιήσουμε. Είμαι υπέρ αυτού. Μαζί, μπορούμε να συμβάλλουμε στη θετική αλλαγή. Μάθημα 9. Αξεσουάρ. Μεγάλος. Χρειάζομαι μερικά νέα αξεσουάρ. Τι θα λέγατε να ξεκινήσουμε από το εμπορικό? Ακούγεται τέλειο σχέδιο. Μου αρέσει να εξερευνώ διαφορετικά στυλ. Ναι, τα αξεσουάρ μπορούν πραγματικά να αναδείξουν ένα ντύσιμο και να αναδείξουν την προσωπικότητα. Απολύτως. Ψάχνω για κάτι μοναδικό που να ξεχωρίζει. Ας δούμε επίσης μερικές τοπικές μπουτίκ. Έχουν συχνά κρυμμένα πετράδια. Καλή ιδέα. Μου αρέσει να βρίσκω μοναδικά κομμάτια που λένε μια ιστορία. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω τι ανακαλύπτουμε μαζί.
Κι εγώ. Οι αγορές είναι πάντα πιο διασκεδαστικές με καλή παρέα. Ας κάνουμε μια μέρα από αυτό και ας απολαύσουμε το κυνήγι για τα τέλεια αξεσουάρ. Μάθημα 10. Υποστήριξη της ομάδας. Υποστηρίζω την ομάδα από την πόλη μου. Με κάνει να νιώθω συνδεδεμένος με τις ρίζες μου. Αυτό είναι υπέροχο. Το γήπεδο πρέπει να είναι ένα συναρπαστικό μέρος για να παρακολουθήσετε έναν αγώνα. Απολύτως. Η ενέργεια από το πλήθος είναι ηλεκτρική κατά τη διάρκεια των αγώνων. Μου αρέσει το πόσο ο αθλητισμός μπορεί να φέρει κοντά τους ανθρώπους, ανεξάρτητα από τις διαφορές. Ναι, είναι εκπληκτικό να βλέπεις τους θαυμαστές να ενώνονται για ένα κοινό πάθος. Θα ήθελα να παρακολουθήσω κάποιο παιχνίδι μαζί σας κάποια στιγμή. Αυτό θα ήταν φοβερό. Ας προγραμματίσουμε να πάμε όταν ξεκινήσει η σεζόν. Ανυπομονώ να ζήσω αυτόν τον ενθουσιασμό από πρώτο χέρι. Μαζί, θα επεφημίσουμε την ομάδα μας και θα δημιουργήσουμε μόνιμες αναμνήσεις. Μάθημα 11. Πλοήγηση στη ζωή. Για να αφήσετε τον τύπο να περάσει, πρέπει να είστε ευγενικοί και υπομονετικοί. Καταλαβαίνω. Μερικές φορές είναι δύσκολο να πλοηγηθείτε σε χώρους με πολύ κόσμο. Ναι, ειδικά όταν οι άνθρωποι βιάζονται. Μπορεί να γίνει χαοτικό. Απολύτως. Προσπαθώ να έχω επίγνωση του περιβάλλοντος μου για να αποφύγω τυχόν ατυχίες. Αυτή είναι μια εξαιρετική στρατηγική. Βοηθά στη διατήρηση της ομαλής ροής σε πολυσύχναστες περιοχές. Νομίζω ότι το να είσαι προσεκτικός κάνει μεγάλη διαφορά σε αυτές τις καταστάσεις. Ναι, όλα έχουν να κάνουν με το σεβασμό ένας τον άλλον και τη δημιουργία ενός ευχάριστου περιβάλλοντος. Συμφωνώ απόλυτα. Ας συνεχίσουμε να ασκούμε αυτές τις καλές συνήθειες. Μαζί, μπορούμε να κάνουμε οποιαδήποτε κατάσταση πιο διαχειρίσιμη. Μάθημα 12. Θλίψη και υποστήριξη. Όταν χάνουμε κάποιον αγαπημένο μας, είναι φυσικό να νιώθουμε συντριβή. Ναι, η θλίψη μπορεί να εκδηλωθεί με πολλούς διαφορετικούς τρόπους για τον καθένα μας. Ακριβώς. Μερικές φορές βοηθάει να μιλάμε για τα συναισθήματά μας με άλλους. Συμφωνώ. Το να μοιραζόμαστε τα συναισθήματά μας μπορεί να ελαφρύνει το βάρος που κουβαλάμε. Είναι σημαντικό να υποστηρίζουμε ο ένας τον άλλον σε αυτές τις δύσκολες στιγμές. Ναι, η ύπαρξη ενός ισχυρού συστήματος υποστήριξης είναι ζωτική σημασία στη διαδικασία επούλωσης. Πιστεύω ότι η ανάμνηση των καλών στιγμών μπορεί επίσης να φέρει παρηγοριά. Απολύτως. Ο εορτασμός της ζωής τους βοηθά στη διατήρηση της μνήμης του ζωντανή. Ας είμαστε πάντα δίπλα ο ένας για τον άλλο στις προκλήσεις της ζωής. Μάθημα 13. Μία μέρα στο νερό. Στην άκρη του νερού, μπήκε ακριβώς μέσα και ξάπλωσε επιπλέοντας. Αυτό ακούγεται αναζωογονητικό. Λατρεύω την αίσθηση του να βρίσκομαι στο νερό. Έβαλα τα δάχτυλα των ποδιών μου και ένιωσα τη ψύχρα. Ήταν αναζωογονητικό. Μπορώ να φανταστώ. Υπάρχει κάτι τόσο απελευθερωτικό στο να είσαι στη φύση. Ναι, είναι ένας τέλειος τρόπος για να χαλαρώσετε και να χαλαρώσετε από το καθημερινό άγχος. Συμφωνώ. Ας προγραμματίσουμε μια μέρα δίπλα στο νερό σύντομα. Απολύτως. Ανυπομονώ να απολαύσω τον ήλιο και τα κύματα. Θα είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να συνδεθείτε με τη φύση και ο ένας τον άλλον. Είμαι ενθουσιασμένος και μόνο που το σκέφτομαι. Μάθημα 14. Αγαπημένοι φίλοι. Λέω ότι χρυσούς φίλους έχω ανάμεσά σας. Οι χρυσοί μου φίλοι όλα αυτά τα χρόνια. Αυτό είναι όμορφο.
Τέτοιες φιλίες είναι πραγματικά πολύτιμες. Ναι, με έχουν υποστηρίξει σε μεγάλο βαθμό και τους αγαπώ βαθιά. Είναι εκπληκτικό πως οι αληθινοί φίλοι μπορούν να επηρεάσουν τη ζωή μας τόσο θετικά. Απολύτως. Νιώθω τυχερός που έχω ένα τόσο δυνατό δίκτυο υποστήριξης. Πιστεύω ότι αυτές οι συνδέσεις είναι που κάνουν τη ζωή πιο πλούσια και πιο ουσιαστική. Πάντα να εκτιμούμε και να τρέφουμε τις φιλίες μας. Ναι, είμαι ευγνώμων για τους υπέροχους ανθρώπους στη ζωή μου. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε ακόμα πιο όμορφες αναμνήσεις με τους φίλους μας. Μάθημα 15. Ενίσχυση της αυτοπεποίθησης. Μην ανησυχείς. Το έχεις αυτό. Απλά να είστε ο εαυτός σας και να δείξετε τις ικανότητές σας. Σας ευχαριστώ. Εκτιμώ την ενθάρρυνση σας. Με βοηθάει πραγματικά να ηρεμήσω τα νεύρα μου. Είναι σημαντικό να θυμάστε ότι όλοι σας ριζώνουν και έχετε το ταλέντο να λάμψετε. Το ελπίζω. Μερικές φορές αμφιβάλλω για τον εαυτό μου, αλλά ξέρω ότι μπορώ να το κάνω αν επικεντρωθώ. Ακριβώς. Εμπιστευτείτε τις ικανότητές σας και αφήστε τις να λάμψουν. Σίγουρα θα προσπαθήσω να το έχω υπόψη μου κατά την παρουσίασή μου. Απλώς θυμηθείτε, το να είστε αυθεντικοί είναι αυτό που σας κάνει να ξεχωρίζετε. Έχεις δίκιο. Θα αγκαλιάσω το μοναδικό στυλ και την προσέγγισή μου. Ανυπομονώ να σε δω σε δράση. Θα τα πας υπέροχα. Μάθημα 16. Διώχνοντας την ανία. Παρατήρησα το κατοικίδιό μου να κάθεται δίπλα στον πόλο όλη μέρα. Φαίνεται βαριεστημένος και δεν μπορώ παρά να το λυπάμαι. Είναι τόσο αλήθεια. Τα ζώα χρειάζονται τόνωση και δέσμευση όπως και εμείς. Είναι σημαντικό να τους διασκεδάζουμε. Κοιτάζω μέσα στον μπολ και τον παρακολουθώ. Το στόμα του ανοίγει ελαφρά, σαν να περιμένει να συμβεί κάτι συναρπαστικό. Είναι συναρπαστικό πως επικοινωνούν τα συναισθήματά τους. Μπορούν να εκφράσουν την πλήξη με τόσο λεπτούς τρόπους, σχεδόν σε κάνουν να νιώθεις ένοχος που δεν παίζεις μαζί τους. Ναι. Σκεφτόμουν πως να προσθέσω περισσότερη ποικιλία στη μέρα του, ίσως κάποια νέα παιχνίδια ή δραστηριότητες για να τον κρατήσω αφοσιωμένο. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Θα μπορούσατε επίσης να σκεφτείτε διαδραστικά παιχνίδια ή παζλ που διεγείρουν το μυαλό του και τον ενθαρρύνουν να παίξει. Απολύτως. Θέλω να βεβαιωθώ ότι αισθάνεται χαρούμενος και γεμάτος, καθώς ένα βαριεστημένο κατοικίδιο μπορεί να οδηγήσει σε ανεπιθύμητες συμπεριφορές. Ναι, το να διατηρούνται ψυχικά και σωματικά ενεργά είναι το κλειδί για την ευτυχία και την ευημερία τους. Θα θέσω ως προτεραιότητα να περάσω περισσότερο χρόνο μαζί του. Εξάλλου, τα κατοικίδια μας εμπλουτίζουν τη ζωή μας και αξίζουν την προσοχή μας. Μάθημα 17. Προετοιμασίες ταξιδιού. Με το επερχόμενο ταξίδι, μπορεί να είναι συντριπτικό να οργανωθούν τα πάντα. Έκανες online check για την πτήση μας. Ναι, το ολοκλήρωσα χθες και μου φάνηκε πολύ βολικό να χειρίζομαι τα πάντα από την άνεση του σπιτιού μου. Αυτό είναι υπέροχο. Τι γίνεται με τη διαμονή μας, έχετε καταφέρει ακόμα να κλείσετε το ξενοδοχείο? Εξακολουθώ να εξετάζω μερικές επιλογές. Θέλω να διασφαλίσω ότι θα βρούμε ένα μέρος που να καλύπτει όλες τις ανάγκες μας και να είναι εντός του προϋπολογισμού. Αυτό είναι λογικό. Είναι σημαντικό να έχετε έναν άνετο χώρο για να επιστρέψετε μετά από μια κουραστική μέρα εξερεύνησης. Ακριβώς. Λαμβάνω επίσης υπόψη την τοποθεσία, καθώς το να είμαστε κοντά στα αξιοθέατα θα μας εξοικονομήσει χρόνο και ενέργεια κατά τη διάρκεια του ταξιδιού μας. Απολύτως. Η κατοχή μιας κεντρικής τοποθεσίας μπορεί πραγματικά να βελτιώσει τη συνολική εμπειρία, επιτρέποντάς μας να απολαμβάνουμε περισσότερες δραστηριότητες.
Και αναζητώ μέρη με καλές κριτικές, καθώς θέλω να βεβαιωθώ ότι βρισκόμαστε σε ένα ασφαλές και φιλικό περιβάλλον. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Ας ενημερώνουμε ο ένας τον άλλον καθώς οριστικοποιούμε τα σχέδια. Θα είναι τόσο συναρπαστικό να ξεκινήσετε αυτό το ταξίδι μαζί. Μάθημα 18. Εμπειρίες αγορών. Ναι, στην πραγματικότητα το έκανα μόλις το περασμένο Σαββατοκύριακο. Ήταν σαν να πηγαίνεις για ψώνια σε μια τοπική αγορά γεμάτη με φρέσκα προϊόντα και μοναδικά είδη. Αυτό ακούγεται απολαυστικό. Υπάρχει κάτι ιδιαίτερο στην περιήγηση στους πάγκους και στην ανακάλυψη κρυμμένων πολύτιμων λίθων που δεν μπορείτε να βρείτε σε κανονικά καταστήματα. Ακριβώς. Μου άρεσε να αλληλεπιδρώ με τους πολιτές και να μαθαίνω για τα προϊόντα τους. Έκανε την εμπειρία να νιώθει πολύ πιο προσωπική. Ναι, οι τοπικές αγορές έχουν συχνά μια ζωντανή ατμόσφαιρα που απλά δεν μπορείτε να αναπαράγετε σε ένα σούπερ μάρκετ. Όλα έχουν να κάνουν με το πνεύμα της κοινότητας. Συμφωνώ. Επιπλέον, μου αρέσει να υποστηρίζω ντόπιους αγρότες και τεχνίτες. Είναι ωραίο να γνωρίζω ότι οι αγορές μου τους βοηθούν να ευδοκιμήσουν. Απολύτως. Και η ποιότητα των προϊόντων είναι συνήθως πολύ καλύτερη, ειδικά όταν πρόκειται για φρέσκα φρούτα και λαχανικά. Ναι, τίποτα δεν ξεπερνά τη γεύση των φρεσκοκομμένων προϊόντων. Είναι πολύ πιο γευστικό από αυτό που βρίσκει σε μεγαλύτερες αλυσίδες παντοπολίων. Νομίζω ότι πρέπει να σχεδιάσουμε μαζί μια επίσκεψη σε μια τοπική αγορά. Θα ήταν διασκεδαστικό να εξερευνήσετε και να δοκιμάσετε διαφορετικά φαγητά. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Είμαι σίγουρος ότι θα συναντήσουμε καταπληκτικά ευρήματα και θα απολαύσουμε τη ζωντανή ατμόσφαιρα. Μάθημα 19. Σχέδια επέκτασης. Αλήθεια, ξέρετε πότε σκοπεύουν να ξεκινήσουν την επέκταση? Έχω ακούσει μερικά συναρπαστικά πράγματα γι' αυτό. Στόχος τους είναι να ξεκινήσουν το επόμενο οικονομικό έτος, το οποίο φαίνεται φιλόδοξο αλλά απαραίτητο για την ανάπτυξη και την ανάπτυξη. Αυτά είναι υπέροχα νέα. Είναι σημαντικό για τις επιχειρήσεις να προσαρμοστούν και να επεκταθούν προκειμένου να ανταποκριθούν στις απαιτήσεις των πελατών τους. Απολύτως. Αυτή η επέκταση θα μπορούσε να ανοίξει νέες ευκαιρίες και να τους επιτρέψει να προσεγγίσουν ένα ευρύτερο κοινό. Ναι, και είναι μια ευκαιρία για αυτούς να καινοτομήσουν και να βελτιώσουν τις προσφορές τους, κάτι που μπορεί τελικά να ωφελήσει όλους τους εμπλεκόμενους. Ακριβώς. Πιστεύω ότι είναι σημαντικό για τις εταιρείες να επενδύσουν στο μέλλον τους, διασφαλίζοντας ότι θα παραμείνουν ανταγωνιστικές στην αγορά. Συμφωνώ. Με τις κατάλληλες στρατηγικές και προγραμματισμό, μπορούν να ανταποκριθούν στις προκλήσεις που έρχονται με την επέκταση. Και θα είναι ενδιαφέρον να δούμε πώς θα εφαρμόσουν αυτές τις αλλαγές και τι αντίκτυπο θα έχουν στην κοινότητα. Ανυπομονώ να παρακολουθήσω την πρόοδό τους. Θα είναι συναρπαστικό να παρακολουθείς τη μεταμόρφωση. Μάθημα 20. Ανταλλαγή νομισμάτων. Ξέρετε, είναι συνήθως φθηνότερο να ανταλλάξετε κάποια χρήματα στον προορισμό αντί να το κάνετε εκ των προτέρων. Το έχεις σκεφτεί? Ναι, έχω διαβάσει ότι η έρευνα των τιμών εκ των προτέρων μπορεί να μας βοηθήσει να βρούμε τις καλύτερες επιλογές όταν φτάσουμε. Ακριβώς. Πολλά μέρη προσφέρουν ανταγωνιστικές συναλλαγματικές ισοτιμίες, οι οποίες μπορούν να μας εξοικονομήσουν χρήματα κατά τη διάρκεια των ταξιδιών μας. Και είναι επίσης συνετό να είμαστε προσεκτικοί σχετικά με το που ανταλλάσσουμε τα χρήματά μας. Ορισμένες τοποθεσίες ενδέχεται να χρεώνουν κρυφές χρεώσεις. Απολύτως. Είναι πάντα καλή ιδέα να συγκρίνετε τις τιμές και να κάνετε ερωτήσεις για να αποφύγετε τυχόν εκπλήξεις. Ναι, και η χρήση τοπικών ATM μπορεί μερικές φορές να προσφέρει καλύτερες τιμές, υπό την προϋπόθεση ότι γνωρίζουμε τυχόν χρεώσεις συναλλαγής. Αυτό είναι αλήθεια. Θα πρέπει να φροντίσουμε να ενημερώσουμε την τράπεζά μας για τα ταξιδιωτικά μας σχέδια για να αποφύγουμε τυχόν προβλήματα με τις κάρτες μας. Οριστικά. Η ενημέρωση και η προετοιμασία μπορεί να μας βοηθήσει να αξιοποιήσουμε στο έπακρο τον ταξιδιωτικό μας προϋπολογισμό.
Χαίρομαι που το συζητάμε τώρα. Θα κάνει το ταξίδι μας πιο ομαλό και πιο ευχάριστο όταν διαχειριζόμαστε τα οικονομικά μας με σύνεση. Μάθημα 21. Στοιχεία διαμονής. Θα συγκεντρώσω τις λεπτομέρειες και θα τις μοιραστώ μαζί σας σύντομα. Θέλω να βεβαιωθώ ότι έχουμε τακτοποιήσει όλα για το ταξίδι μας. Τέλειος. Μόλις επιβεβαιώσουμε τη διαμονή, μπορούμε να αρχίσουμε να σχεδιάζουμε όλες τις διασκεδαστικές δραστηριότητες που θέλουμε να κάνουμε. Ναι, είναι απαραίτητο να έχουμε μια άνετη βάση καθώς εξερευνούμε και θέλω να βεβαιωθώ ότι πληρεί όλες τις απαιτήσεις μας. Απολύτως. Ανυπομονώ να δω ποιες επιλογές θα βρείτε, ειδικά αν έχουν καλές ανέσεις και κεντρική τοποθεσία. Θα δώσω προτεραιότητα σε αυτούς τους παράγοντες. Είναι σημαντικό να έχουμε ένα βολικό σημείο που μας επιτρέπει να αξιοποιούμε στο έπακρο το χρόνο μας. Ακριβώς. Μόλις τακτοποιήσουμε το κατάλημα, μπορούμε να επικεντρωθούμε στο δρομολόγιο μας και στα μέρη που θέλουμε να επισκεφτούμε. Είμαι ενθουσιασμένος που θα δημιουργήσω ένα σχέδιο περιπέτειας που περιλαμβάνει δραστηριότητες που ταιριάζουν και στα δύο μας ενδιαφέροντα. Ναι, ας φροντίσουμε να ενσωματώσουμε ένα μείγμα χαλάρωσης και εξερεύνησης, ώστε να μπορούμε να απολαμβάνουμε κάθε στιγμή. Συμφωνώ. Το ταξίδι μας θα είναι φανταστικό και ανυπομονώ να ολοκληρώσουμε τις λεπτομέρειες και να βγούμε μαζί. Μάθημα 22. Ευτυχία στο Υπουργείο Εσωτερικών. Είναι σημαντικό για την ευημερία σας να δημιουργήσετε ένα θετικό εργασιακό περιβάλλον, ειδικά όταν εργάζεστε από το σπίτι. Απολύτως. Πιστεύω ότι ένα χαρούμενο γραφείο στο σπίτι μπορεί να οδηγήσει σε αυξημένη παραγωγικότητα και συνολική εργασιακή ικανοποίηση. Ναι, όταν ο χώρος είναι οργανωμένος και άνετος, μπορεί να ενισχύσει σημαντικά την εστίαση και τη δημιουργικότητα. Και η προσθήκη προσωπικών πινελιών, όπως φυτά ή έργα τέχνης, μπορεί να κάνει το περιβάλλον να αισθάνεται πιο ελκυστικό και αναζωογονητικό. Ακριβώς. Έχει να κάνει με τη δημιουργία ενός χώρου που σας εμπνέει και σας κάνει να ανυπομονείτε να ξεκινήσετε την εργάσιμη ημέρα σας. Απολύτως. Νομίζω ότι η ενσωμάτωση του φυσικού φωτός και της σωστής εργονομίας παίζει μεγάλο ρόλο στη διατήρηση ενός υγιούς χώρου εργασίας. Αυτό είναι αλήθεια. Μια καλά φωτισμένη και άνετη καρέκλα μπορεί να κάνει τη διαφορά όταν περνάτε ώρες στο γραφείο. Και τα διαλύματα για να απομακρυνθούν από την οθόνη είναι επίσης σημαντικά για τη διανοητική διάβγεια και την ευεξία. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Η ενσωμάτωση μικρών διαλυμάτων μπορεί να επαναφορτίσει το μυαλό σας και να σας κρατήσει κίνητρο όλη την ημέρα. Μάθημα 23. Πλοήγηση στη βιβλιοθήκη. Βρίσκονται σε μια βιβλιοθήκη, και όταν πήγα για πρώτη φορά στη βιβλιοθήκη, ήμουν μπερδεμένος σχετικά με το πώς να βρω βιβλία σε έναν τόσο τεράστιο χώρο. Μπορώ να σχετιστώ με αυτό. Μπορεί να είναι συντριπτικό στην αρχή, αλλά μόλις το καταλάβετε, είναι ένας θησαυρός γνώσης. Ακριβώς. Θυμάμαι ότι περιπλανιόμουν στους διαδρόμους, προσπαθώντας να αποκρυπτογραφήσω το σύστημα ταξινόμησης και να καταλάβω από πού να ξεκινήσω. Ναι, και ο τεράστιος όγκος των βιβλίων μπορεί να είναι εκφοβιστικός, αλλά είναι επίσης συναρπαστικό να σκεφτόμαστε όλες τις ιστορίες και τις πληροφορίες που περιμένουν να ανακαλυφθούν. Μόλις έμαθα για το δεκαδικό σύστημα Dewey, όλα άρχισαν να βγάζουν νόημα και ένιωσα πολύ πιο σίγουρος πλοηγώντας τα ράφια. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Η κατανόηση του τρόπου με τον οποίο η βιβλιοθήκη οργανώνει το υλικό της ανοίγει έναν εντελώς νέο κόσμο εξερεύνησης. Πιστεύω ότι είναι σημαντικό για τις βιβλιοθήκες να προσφέρουν συνεδρίες προσανατολισμού για να βοηθήσουν τους νεοφερμένους να αισθάνονται πιο άνετα και ενημερωμένοι. Απολύτως. Αυτές οι συνεδρίες μπορούν επίσης να επισημάνουν τους διάφορους διαθέσιμους πόρους εκτός από βιβλία, όπως ψηφιακό περιεχόμενο και κοινοτικά προγράμματα. Πιστεύω ότι η καλλιέργεια της αγάπης για τις βιβλιοθήκες μπορεί να ενθαρρύνει περισσότερους ανθρώπους να εξερευνήσουν τη λογοτεχνία και τη διαβίου μάθηση.
Μάθημα 24. Στόχοι και φιλοδοξίες. Γεια! Πώς πάνε όλα με τους στόχους και τις φιλοδοξίες σου? Ήμουν περίεργος να ακούσω για την πρόοδό σας τον τελευταίο καιρό. Ήταν πολύ ταξίδι. Αυτή τη στιγμή επικεντρώνομαι σε μερικά προσωπικά έργα, με τα οποία είμαι παθιασμένος και είναι πραγματικά συναρπαστικό. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Είναι πάντα εμπνευσμένο να βλέπεις κάποιον να κυνηγά τα όνειρά του. Προς ποιους συγκεκριμένους στόχους εργάζεστε? Προσπαθώ να βελτιώσω τις δεξιότητές μου στη γραφιστική, ενώ παράλληλα εργάζομαι σε ένα δευτερεύον έργο για να δημιουργήσω τη δική μου επωνυμία, κάτι που μου δίνει κίνητρο. Αυτό είναι φανταστικό. Το να έχετε ένα καθαρό όραμα μπορεί πραγματικά να σας βοηθήσει να παραμείνετε συγκεντρωμένοι και φαίνεται ότι κάνετε μεγάλα βήματα. Ναι, και θεωρώ ότι ο καθορισμός μικρότερων ορόσημων στην πορεία κάνει το ταξίδι να αισθάνεται πιο εφικτό και ικανοποιητικό. Συμφωνώ απόλυτα. Το να γιορτάζετε αυτές τις μικρές νίκες μπορεί να κρατήσει τη διάθεσή σας ψηλά και να τροφοδοτήσει το κίνητρό σας να προχωρήσετε περαιτέρω. Ακριβώς. Νιώθω ότι κάθε βήμα προς τα εμπρός, όσο μικρό κι αν είναι, με φέρνει πιο κοντά στις απότερες φιλοδοξίες μου. Είναι υπέροχο να σε βλέπω τόσο αποφασισμένο. Είμαι σίγουρος ότι η σκληρή δουλειά σας θα αποδώσει μακροπρόθεσμα. Μάθημα 25. Πληροφορίες για την προπόνηση με βάρη. Μιλώντας για φυσική κατάσταση, σκέφτηκα να εντάξω τα βάρη στη ρουτίνα μου, αν χρειαστεί. Φαίνεται σαν ένας πολύ καλός τρόπος για να χτίσετε δύναμη. Αυτό είναι ένα σταθερό σχέδιο. Η προπόνηση με βάρη μπορεί πραγματικά να βοηθήσει στη βελτίωση του μυϊκού τόνου και της συνολικής φυσικής κατάστασης. Πόσο διαρκεί συνήθως κάθε προπόνηση για εσάς? Συνήθως στοχεύω σε περίπου 1 ώρα ανά συνεδρία, εστιάζοντας σε διαφορετικές μυϊκές ομάδες κάθε μέρα για να επιτρέψω την αποκατάσταση. Αυτό ακούγεται ισορροπημένο. Είναι σημαντικό να έχετε ποικιλία στις προπονήσεις σας. Όχι μόνο κρατά τα πράγματα ενδιαφέροντα, αλλά βοηθά και στην αποφυγή του οροπεδίου. Ακριβώς. Διαπίστωσα επίσης ότι η παρακολούθηση της προόδου μου με βοηθά να παραμένω υπεύθυνη και να έχω κίνητρο να πιέζω τον εαυτό μου κατά τη διάρκεια κάθε συνεδρίας. Απολύτως. Το να βλέπεις βελτιώσεις, είτε σηκώνεις μεγαλύτερα βάρη είτε ολοκληρώνεις περισσότερες επαναλήψεις, μπορεί να είναι απίστευτα ικανοποιητικό. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Είναι σαν μια απτή ανταμοιβή για όλη την προσπάθεια που έχετε καταβάλει και σας ενθαρρύνει να συνεχίσετε. Ναι, και νομίζω ότι το να έχεις ένα φύλλο προπόνησης μπορεί επίσης να βελτιώσει αυτή την εμπειρία, καθιστώντας την πιο διασκεδαστική και ενθαρρυντική. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Είναι πάντα ωραίο να μοιράζεσαι αυτό το ταξίδι με κάποιον που έχει παρόμοιους στόχους και μπορεί να σε παρακινήσει σε δύσκολες μέρες. Μάθημα 26. Πακετάρισμα για την παραλία. Καθώς προετοιμαζόμαστε για το ταξίδι μας, θα πρέπει να ετοιμάσουμε τα μαγιό και το αντιλιακό μας για να βεβαιωθούμε ότι είμαστε έτοιμοι για λίγη διασκέδαση στον ήλιο. Απολύτως. Είναι απαραίτητο να προστατεύουμε το δέρμα μας όσο απολαμβάνουμε την παραλία και ανυπομονώ να βουτήξω στα κύματα του ωκεανού. Και μην ξεχνάτε επίσης τα γυαλιά ηλίου και τα καπέλα μας. Σίγουρα θα μας βοηθήσουν να κρατήσουμε δροσερό και θα μας προστατέψουν από τις ακτίνες του ήλιου. Υπέροχο σημείο. Το να παραμένετε άνετα ενώ απολαμβάνετε την παραλία είναι το κλειδί και αυτά τα αξεσουάρ κάνουν μεγάλη διαφορά. Λατρεύω την ιδέα να χαλαρώνω στην παραλία με ένα καλό βιβλίο μετά από μια αναζωογονητική βουτιά. Είναι ο τέλειος τρόπος για να χαλαρώσετε. Ναι. Και μπορούμε επίσης να εξερευνήσουμε τοπικές καφετέριες για να δοκιμάσουμε νόστιμα θαλασσινά, ενώ βυθιζόμαστε στην ατμόσφαιρα της παραλίας. Ακούγεται τέλειο σχέδιο. Είμαι ήδη ενθουσιασμένος για τις περιπέτειες που θα έχουμε μόλις φτάσουμε. Το ίδιο και εδώ. Ας φροντίσουμε να συσκευάσουμε όλα όσα χρειαζόμαστε, ώστε να μπορούμε να απολαμβάνουμε πλήρως τον χρόνο μας χωρίς καμία ανησυχία. Οριστικά. Ανυπομονώ να απολαύσουμε τον ήλιο και να δημιουργήσουμε μαζί αξέχαστες αναμνήσεις σε αυτό το ταξίδι. Μάθημα 27. Μοναδική πρόσβαση.
Θα έχετε ένα μοναδικό κλειδί για πρόσβαση στο κουτί σας. Νομίζω ότι θα βελτιώσει πραγματικά την εμπειρία σας κατά τη διάρκεια της διαμονής σας. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Η κατοχή ενός συγκεκριμένου κλειδιού προσθέτει μια προσωπική πινελιά που το κάνει να νιώθει αποκλειστικό και ιδιαίτερο. Ακριβώς. Θα σας το παρέχουμε κατά το check-in, διασφαλίζοντας ότι έχετε όλα όσα χρειάζεστε για να εγκατασταθείτε άνετα. Το εκτιμώ αυτό. Είναι ωραίο να γνωρίζουμε ότι σκέφτονται τις μικρές λεπτομέρειες για να βελτιώσουν τη διαμονή μας. Ναι, αυτές οι λεπτομέρειες μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά, μετατρέποντας μια τυπική εμπειρία σε κάτι αξέχαστο. Συμφωνώ. Είναι οι μικρές πινελιές που συχνά αφήνουν τις πιο μόνιμες εντυπώσεις στους επισκέπτες. Και η εξατομικευμένη πρόσβαση προσθέτει μια αίσθηση ασφάλειας, καθιστώντας ευκολότερη την αποθήκευση των αντικειμένων μας χωρίς να ανησυχούμε. Απολύτως. Ανυπομονώ να κάνω check-in και να δω τι άλλες στοχαστικές εκπλήξεις μας επιφυλάσσουν. Είμαι και εγώ ενθουσιασμένος. Ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο αυτή τη μοναδική εμπειρία και ας απολαύσουμε κάθε στιγμή της διαμονής μας. Μάθημα 28. Μουσικές γεύσεις. Πάντα μου άρεσε να τραγουδάω jazz και blues. Υπάρχει κάτι ψυχαγωγικό και συναρπαστικό σε αυτό το στυλ μουσικής. Αυτό είναι υπέροχο. Λατρεύω το πως οι jazz και τα blues μπορούν να προκαλούν τόσα πολλά συναισθήματα μέσα από τις μελωδίες και τους στίχους τους. Ναι, μου αρέσει πολύ, αν και δεν ακούω πολύ jazz και blues. Τείνω να έλκομαι περισσότερο προς την pop rock. Η pop rock έχει τη δική της γοητεία. Οι αισιόδοξοι ρυθμοί και τα πιασάρικα hook μπορεί να είναι τόσο μολυσματικά και διασκεδαστικά να τραγουδάς μαζί τους. Ακριβώς. Είναι ενδιαφέρον πως διαφορετικά είδη μπορούν να μας ελκύσουν για διάφορους λόγους, ανάλογα με τη διάθεση και τις εμπειρίες μας. Ναι, και μερικές φορές, θεωρώ ότι η ανάμειξη ειδών μπορεί να δημιουργήσει φανταστική μουσική που μιλά σε ένα ευρύτερο κοινό. Συμφωνώ απόλυτα. Οι συνεργασίες μεταξύ καλλιτεχνών από διαφορετικά υπόβαθρα συχνά οδηγούν σε καινοτόμους ήχους που ακούγονται αναζωογονητικά. Απολύτως. Είναι συναρπαστικό πως η μουσική εξελίσσεται και ενσωματώνει στοιχεία από διάφορα είδη για να δημιουργήσει κάτι νέο και συναρπαστικό. Θα ήθελα να εξερευνήσω περισσότερη jazz και blues. Ίσως μπορούμε να έχουμε μια συνεδρία ακρόασης και να ανακαλύψουμε μερικά νέα αγαπημένα μαζί. Μάθημα 29. Νόστιμη σούπα με χιλοπίτες. Πρόσφατα δοκίμασα μια γευστική σούπα noodles που ακούγεται νόστιμη. Κάθε μπουκιά ήταν ανακουφιστική και γεμάτη γεύση. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Λατρεύω πως οι σούπες με ζυμαρικά μπορούν να σε ζεστάνουν και να ικανοποιήσουν τις λιγούρες σας ταυτόχρονα. Πραγματικά κάνει. Είχατε κάποια ιδιαίτερα αγαπημένα φαγητά μεγαλώνοντας που σας θυμίζουν σπιτικά γεύματα? Ναι, υπήρχε αυτή η καταπληκτική σούπα με νουντούς κοτόπουλου που έφτιαχνε η γιαγιά μου. Ήταν απλό, αλλά τόσο γευστικό και θρεπτικό. Υπάρχει κάτι ιδιαίτερο σε εκείνες τις οικογενειακές συνταγές που φέρνουν αναμνήσεις και δημιουργούν μια αίσθηση άνεσης. Απολύτως. Διατηρούν μια νοσταλγική αξία που κάνει το φαγητό ακόμα πιο απολαυστικό, συνδέοντάς μας με τις ρίζες μας. Νομίζω ότι πρέπει να προσπαθήσουμε να φτιάξουμε μαζί μια σούπα με χιλοπίτες κάποια στιγμή. Θα ήταν ένας διασκεδαστικός τρόπος να δεθείτε και να δημιουργήσετε νέες αναμνήσεις. Θα μου άρεσε πολύ. Το μαγείρεμα μαζί μπορεί να είναι μια τόσο ευχάριστη εμπειρία, ειδικά όταν μοιράζεστε ιστορίες και γέλια. Ας μαζέψουμε μερικά υλικά και ας προγραμματίσουμε μια μέρα για την περιπέτεια με τη σούπα με χιλοπίτες. Ανυπομονώ να δω πώς θα βγει. Μάθημα 30. Διάδοση καλοσύνης. Είναι τόσο σημαντικό να διαδίδουμε καλοσύνη στον κόσμο. Κάθε μικρή πράξη μπορεί να δημιουργήσει ένα κυματιστικό αποτέλεσμα που επηρεάζει θετικά τους άλλους. Ακριβώς. Όταν ένα άτομο δείχνει καλοσύνη, εμπνέει και άλλους να κάνουν το ίδιο, δημιουργώντας μια αλυσιδωτή αντίδραση καλής θέλησης.
Λατρεύω αυτή την ιδέα. Είναι εκπληκτικό πως μια απλή χειρονομία, όπως ένα χαμόγελο ή ένα κομπλιμέντο, μπορεί να φωτίσει τη μέρα κάποιου. Ναι, και αυτές οι στιγμές μπορούν να οδηγήσουν σε ισχυρότερες συνδέσεις μεταξύ των ανθρώπων, ενισχύοντας την αίσθηση της κοινότητας και της υποστήριξης. Πιστεύω ότι με το να είμαστε ευγενικοί, μπορούμε να κάνουμε τον κόσμο καλύτερο, μια μικρή δράση τη φορά. Απολύτως. Είναι μια υπενθύμηση ότι όλοι έχουμε τη δύναμη να επηρεάζουμε θετικά τους γύρω μας. Και η καλοσύνη δεν χρειάζεται να είναι μεγάλη. Μερικές φορές, είναι τα μικρά πράγματα που έχουν μεγαλύτερη σημασία. Ναι. Ας προσπαθήσουμε να ενσωματώσουμε την καλοσύνη στην καθημερινή μας ζωή και να ενθαρρύνουμε τους άλλους να συμμετάσχουν μαζί μας. Είμαι επί του σκάφους. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα κύμα θετικότητας που αγγίζει πολλές ζωές.